Γεια σας αγαπητοί φίλοι, είναι έκτακτη η εκπομπή. Σύμφωνα με πληροφορίες από πηγές κοντά στο μέτωπο, αμερικανικό F-16 φέρεται να έχει καταρρύψει τουρκικό μη επανδρομένο αεροσκάφος στη Συρία. Είναι σοβαρό επεισόδιο. Φέρεται F-16 της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ, US Air Force, να έχει καταρρύψει τουρκικό drone που πετούσε σε περιοχή που είχαν αναπτυχθεί αμερικανοί στρατιώτες στην περιοχή Αλ-Χασάκα της βορειοανατολικής Συρίας. Οι Τούρκοι είχαν απειλήσει τη Συρία, τους Κούρδους και την Αμερική χθες προχθές. Αυτά τα λέει το Reuters για την κατάρριψη και επικαλείται δύο Αμερικανούς αξιωματούχους οι οποίοι μίλησαν υπό καθεστώς ανωνυμίας. Σύμφωνα πάντα με τις ίδιες πηγές, η Αμερικανική στρατιωτική διοίκηση έχει κατ' εξακολούθηση προειδοποιήσει την ηγεσία των τουρκικών δυνάμεων ότι στη συγκεκριμένη περιοχή έχουν αναπτυχθεί Αμερικανικές στρατιωτικές δυνάμεις. Οι Τούρκοι διαψεύδουν ότι ήταν τουρκικό το μη επανδρομένο που καταρρίφθηκε, δεν είναι δικό μας, είπε Τούρκος αξιωματούχος όταν ερωτήθηκε αν το ντρόουν ανήκε στις τουρκικές δυνάμεις. Πάντως, σύμφωνα με το ΣΟΡ, το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων με έδρα το Λονδίνο, ο υποστηριζόμενος από τη ΣΥΠΑ στρατιωτικός συνασπισμός κατέριψε τουρκικό UAV που πετούσε κοντά σε βάση της βορειοανατολικής Συρίας. Αυτά προς το παρόν. Κάντε like, εγγραφή στο κανάλι σας και κοινοποίηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να συνεχίσει αυτή η εκπομπή να είναι πρώτη στον τομέα της αδέσμευτης πραγματικά και ανεξάρτητης ενημέρωσης στον χώρο του διαδικτύου και όχι μόνο. Γεια σας αγαπητοί φίλοι.